Εμείς εκτελούμε. Ακριβώς. Δεν μπορούμε να κρίνουμε. Όλοι εκτελούν εδώ. Κανείς όμως δεν κάνει καλά τη δουλειά του. Εδώ αυτό το πράγμα δεν απαγορεύεται. Ναι. Ένα μέτρο έξω η τέντα δεν απαγορεύεται. Είναι νόμος. Αν τον δεις αυτό τον άνθρωπο. Δεν θα κάνεις εντυπώσει. Όχι, δεν κάνω εντύπωση. Συνολικά μία τέντα ξυλώθηκε σε καφετέρια με φόντο τα 18 πρωτόκολλα κατεδάφισης αφαίρετων κατασκευών σε καταστήματα εστίασης. Αυτά είναι τα πενιχρά αποτελέσματα της επιχείρησης καταδαφίσεων που ξεκίνησε το πρωί η αποκεντρωμένη διοίκηση Κρήτης σε συνεργασία με το Δήμο Ηρακλείου, παρουσία της Δημοτικής Αστυνομίας και της Ελλάς. Μα δεν θέλουμε τις εξαιρέσεις. Αφού ο Δήμαρχος είναι με τον νόμο, ας πάει με τον νόμο. Ας χαλάσει ό,τι την πόλη, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Επιτέλους πρέπει να μας πούν πώς ακριβώς το θέλουν. Δηλαδή θέλουν ομπρέλες να είναι σε όλο το Ηράκλειο ομπρέλες. Θέλουν τέντες, να είναι τέντες. Πώς είναι όμως, τι θέλουν, γιατί τελικά εγώ το μόνο που βλέπω είναι ότι είναι καθαρά χρηματικό το θέμα και όχι αισθητικό. Τι να κάνουμε, είμαστε εγκλωβισμένοι σε μια κατάσταση. Ξέρετε τι ζητήσαμε, ζητήσαμε το περιθώριο μέχρι να γίνει μελέτη περιβόητη. Αυτό πρέπει να ξεκινούσε και έπαιρνε την πρώτη άδεια από το Δήμο, δεν θα σου έλεγε μετά. Δεν δίνει ο Δήμος άδεια, μα καταλαβαίνετε. Την άδεια έχει κάποια καφετέρια στο Ηράκλειο. Όχι. Εν τω μεταξύ, δεν έλειψαν και στιγμές έντασης από μερίδα κατασταματαρχών για τη στάση των αρμόδιων φορέων. Παράλληλα, εξέφρασαν το αδιέξοδο στο οποίο έχουν περιέλθει λόγω των δυσκολιών που, όπως είπαν, υπάρχουν και στην έκδοση αδειών σε σχέση με τις τέντες. Εγώ θέλω να ξέρω τι πρέπει να κάνουμε και πώς πρέπει να το κάνουμε. Δεν υπάρχει μια αρχή, δεν υπάρχει κάτι από το Δημοτικό Συμβούλιο που να μας λέει το τι πρέπει να κάνουμε. Έστω και να πληρώσουμε. Γιατί βάζουν τους ανθρώπους σε ξυλώνα τις τέντες. Απαγορεύεται να είναι ανοιγμένοι. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Δηλαδή πρέπει να κάθεται κάποιος όταν την ανοίγει, να τον γράφετε τι για τον τύπο. Πώς πάει ο τροχονόμος και περιμένει σε μια μεριά. Πώς πάει ο τροχονόμος. Κατασκευή σταθερή. Σύμφωνα με πληροφορίες, 5 κατασταματάρχες ξύλωσαν από μόνοι τους τέντες και άλλες αθαίρετες κατασκευές, ενώ άλλοι ζήτησαν παράταση χρόνου μέχρι την ερχόμενη Τρίτη. Ακόμη υπήρξαν περιπτώσεις με κλειστά καταστήματα όπου τα συνεργεία δεν μπορούσαν να επέμβουν καθώς θα έπρεπε να γίνει διακοπή της λεθροδότησης. Κάποιοι δεν έχουν δώσει καθόλου σημεία ζωής, οπότε εκεί αποξυλώνομαι. Μέχρι τώρα έχουμε βρει μία να αποξυλώσουμε σήμερα. Ούτε ήθελα να ζητήσει ούτε τσιμπράκι τίποτα. Μας έχει γράψει κανονικά, ούτε πάει ούτε τίποτα. Εγώ ήθελα να ξέρω στην πλατεία τα Σκαλογιάννη τι θα γίνει. Στην πλατεία Ελευθερίας τι θα γίνει. Η αγορά μέσα που είναι γεμάτα από τέντες, τι θα γίνει. Είναι συγκεκριμένα τα πράγματα. Δεν μας δίνουν άδεια, δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Και εμείς είπαμε, δώστε μας την άδεια που κάνετε στο Μαρίνα εσείς. Ακριβώς το Μαρίνα έχει την ίδια πέρκολα. Χωρίς να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε οτιδήποτε άλλο από ό,τι έχει το Μαρίνα. Και λένε ότι στο Μαρίνα είναι ιδιωτικός ο χώρος. Ναι, αλλά το νόμιμο δεν είναι ηθικό. Από την πλευρά της, η πρόεδρος του Συνδέσμου Επαγγελματιών Επισητισμού και Διασκέδασης, Μαρία Ντονακάκη, επισκέφθηκε τη Μαρία Κοζυράκη στην αποκεντρωμένη διοίκηση Κρήτης, ζητώντας παράταση χρόνου μέχρι τα μέσα της ερχόμενης εβδομάδας, προκειμένου να εξετάσει ο κλάδος το επίμαχο ζήτημα από νομικής άποψης, ενώ παράλληλα επιχειρηματίες να προχωρήσουν σε αιτήσεις αναστολής των πρωτοκόλων κατεδάφισης στο διοικητικό εφετείο Χανίων.